Χαίρετε αγαπητοί μας φίλοι και πάλι μαζί στην εκπομπή Μηνύματα Ορθοδοξίας με προσκεκλημένο, τακτικό προσκεκλημένο τον αγαπητό πατέρα Νεκτάριο. Ευλογία Κυρίου. Χαίρετε πατέρα Νεκτάριο, ευλογείτε. Ευλογία Κυρίου. Τη χρειαζόμαστε πάρα πολύ αυτό το τελευταίο καιρό. Όσους. Όπου ο κόσμος... και μας ακούν. Ναι. Όπου ο κόσμος περνάει κρίσιμες στιγμές με δασκάλα την τηλεόραση, δηλαδή μια δασκάλα αντιχριστιανή, η οποία οτιδήποτε μήνυμα περνάει εκτός από τα μηνύματα τα του Θεού, τα του Ευαγγελίου, τα της Εκκλησίας μας. Διαφθορείο είναι αυτή η τηλεόραση. Ένα καλό και χίλια κακά. Και αν πεις να μην βλέπετε καθόλου τηλεόραση, ήταν υπομονία. Και εγώ συνήθως να λέω να βλέπετε όσο γίνεται πιο λίγο και να είστε εκλεκτικοί. Αυτό συστήνω. Πολύ ωραία. Τώρα πόσοι με ακούν, δεν ξέρω. Σήμερα θα ασχοληθούμε με το θέμα της Αναστάσεως. Της Αναστάσεως του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και βέβαια κατ' επέκταση της Αναστάσεως των νεκρών. Διότι ο χριστιανός προσδοκά Ανάσταση νεκρών, όπως λέει και το πιστεύω των Οικουμενικών Συνόδων, και ζωήν του μέλλοντος αιώνος. Όποιος δεν πιστεύει σε Ανάσταση, είτε του Χριστού είτε τη δική του Ανάσταση, αυτός δεν πρέπει να λέγεται και χριστιανός. Διότι, όπως είπαμε και προηγουμένως με τον πατέρα Νεκτάριο, ο ακρογωνιαίος λίθος της πίστεώς μας είναι η θεότης του Ιησού Χριστού και η Ανάσταση αυτού. Δύο κεφαλοκόλωνα, δύο. Πατέρα Νεκτάριο, έχετε το λόγο. Της πίστεως. Έχετε το λόγο. Η Ανάσταση, λοιπόν, του Χριστού είναι μοναδικό γεγονός στην πανανθρώπινη ιστορία. Έχουν υπάρξει άλλες Αναστάσεις. Στη γραφή αναφέρονται 10. Τρεις στην Παλιά Διαθήκη και 7 στην Καινή Διαθήκη. Η του Χριστού είναι μοναδική ως προς την έννοια ότι αναστήθηκε και δεν ξαναπέθανε. Μονίμως. Αυτό είναι το θέμα του μεγάλου. Ενώ οι άλλοι αναστήθηκαν και ξανακινήθηκαν. Ήσαν μετά χρόνια ακόμα. Και η διαφορά πάλι είναι ότι ο Χριστός έδωσε τη ζωή του όταν ήθελε και την πήρε όταν ήθελε. Μάλιστα. Δηλαδή πέθανε όταν ήθελε και ανέστη όταν ήθελε. Έχει σημασία ότι προσδιορίσε τα του εαυτού του. Αυτό έχει μεγάλη σημασία. Να το προσέχουμε. Είπε όταν τον απειλήσε ο Ηρώδης, κάτι είπε εκεί πέρα, είπε θα κάνω κλπ. Και μετά τρεις ημέρες αγύρωμε. Και εννοούσε το θάνατό του και την Αναστασή του. Και άλλες φορές. Ναι, και στους μαθητές του πάρα πολλές φορές, αλλά δεν μπορούσαν να το κρατήσουν. Δηλαδή ήταν υπεράνω της κατανόησεώς των. Δηλαδή δεν μπορούσε να. Δεν περνούσε μέσα τους. Στη διάνοιά τους. Ναι, δεν μπορούσε να περάσει μέσα τους. Πάντως έχει σημασία ότι ο Χριστός προσδιόρισε και αυτά που προσδιόρισε, που δεν τα πίστευαν ούτε μαθητέ, έχει τη μεγάλη σημασία ότι ήταν Κύριος ζωής και θανάτου. Ο Χριστός. 100%. Όλες λοιπόν οι βιογραφίες, μην ήταν όσο εξορμένης, έχουν αρχή και τέλος. Δηλαδή γεννιέται ο άνθρωπος, ζει, τρα, πεθαίνει. Όταν ανοίγουμε την Καινή Διαθήκη και διαβάζουμε τους 4 Ευαγγελιστάς, βλέπουμε ότι απέθανε και ετάφη, αναστήθη και αναγύφθη. Δηλαδή ξεφεύγουμε από την συνηθισμένη καθεστικία τάξη των πραγμάτων. Σωστά. Μπαίνουμε σε ένα άλλο χώρο, στον πνευματικό χώρο, όπου πλέον καταργείται ο θάνατος, κάτι ξέχωρο μεσολαβεί εδώ πέρα η θεανθρώπινη έτσι υπόσταση του Χριστού. Απέθανε λοιπόν. Τότε απέθανε ο Χριστός. Ξέρετε ότι πραγματικά εξακολουθεί στον Ορθόδοξο κόσμο η Ανάσταση να είναι το πιο μεγάλο γεγονός, δηλαδή, ενώ δηλαδή εξαιρετικό, θρησκευτικό. Και βλέπετε η συμμετοχή που υπάρχει στην ακολουθία της Αναστάσεως. Όμως, να είμαστε ειλικρινείς, οι πολλοί που πάνε εκεί πέρα δεν πιστεύουν όλοι ότι αναστήθηκε ο Χριστός. Δεν μαθαίνουν και πηγαίνουν από μια συνήθεια, από ένα έθιμο. Κάποτε σε μια ιατρό, είχα πει εδώ, μάλλον συζητάγαμε,
Και μου λέει: δεν νομίζω να πιστεύετε ότι αναστήθηκε ο Χριστός. Τι πάτε, λέω. Και ανοίγουμε κουβέντα και τη λέω: δεν πάτε Ανάσταση. Λέω: α, πάμε, λέει, είναι τόσο ωραία θαυμασία έτσι, αυτή η εκδήλωση. Και πηγαίνω, μου λέει: πώς μπορώ να χάσω αυτό το θαυμάσιο έτσι, θέαμα. Αλλά μου λέει: πού μου πεισκόμαστε τώρα, μου λέει, αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, κάπως με ειρωνεύτηκε ότι εγώ πίστευα. Αυτή λοιπόν την πίστη. Πώς αντιμετωπίσατε. Αυτή λοιπόν τη είπα ορισμένα πράγματα, είδα ότι δεν λεχόταν. Και είδα ότι είχε πάει και στην Εσπερία, δηλαδή είχε σπουδάσει στο εξωτερικό, αλλά είχε ξεκινήσει από χωριό. Τη λέω: κυρία μου, και τη λέω: όταν είσαι αυτοπιστή, μικρή, πιστεύατε. Βεβαίως, λέει. Τότε λέω, αλλά μετά τα πράγματα ξεκαθάρισα. Δηλαδή, σαν να μου ξύπνησα, δηλαδή. Και τη λέω: κυρία μου, θα με επιτρέψετε, λέω. Θα με επιτρέψετε. Δεν μου είπε, ναι, πάθησε εγώ, έκανα κάτι το τρομερό. Θα προτιμούσα να είσαι στο χωριό σα, να μένατε εκεί και να βοηθάτε τι κατσίκε πέρα τη μάνα σα και τη γιαγιά σα, παρά που φύγατε έξω και λοιπά, γεμίσατε το μυαλό και αδειάσατε εδώ πέρα το στήθο στην καρδιά, λέω. Πόπο τσίρισε. Έτσι λοιπόν θα να πούμε τούτο, ότι παρότι πάει στην Ανάσταση, δεν πιστεύει στην Ανάσταση. Είναι λοιπόν αυτή μια πλευρά του πράγματο. Η άλλη είναι οι αδιάφοροι που περιμένουν την Ανάσταση. Σαν ένα γεγονός έτσι τυπικό, θα πάμε λίγο εκεί πέρα κάτι να ακούσουμε. Αλλά δεν εμβαθύνουν. Δεν εμβαθύνουν και ετοιμάζονται για το Πάσχα. Δεν ζουν τη μεγάλη εβδομάδα. Πάνε απευθείας στο Πάσχα. Οπότε αν δεν πέρασε από τη Χαρμολύπη τη μεγάλη εβδομάδα, δεν δίνεται από πνευματικό τρόπο δικαίωμα να νιώσει το μεγαλείο, τη χαρά, το σκύτημα δηλαδή τη ψυχή, αυτό το. Την πληρότητα. Την πληρότητα, ναι, αυτό το σκύθημα της καρδιάς δηλαδή, για να χαρείς πνευματικά και όχι να το μεταφέρεις όπως το μεταφέρουν σε γιορτάσι κοσμικό διασκεδαστικό. Που καταλήγει σε τροχαία. Ναι, και λοιπά και λοιπά και λοιπά. Υπάρχουν λοιπόν αυτές οι μερίδες και η άλλη μερίδα είναι η πολέμη της Αναστάσεως. Έτσι λοιπόν θα πρέπει να είμαι θα έτοιμη σε όλους αυτούς να απαντούμε γύρω από τα θέματα αυτά, να έχουμε δηλαδή και χαρακτήρα, να έχουμε δηλαδή μέσα μας και υλικό απολογητικό να απαντούμε σε δεδομένες περιπτώσεις, γιατί η Ανάσταση είναι κάτι που μια φορά έγινε, σαν γεγονός δηλαδή, αλλά επαναλαμβάνεται. Ευχαριστώ. Μέσα στο χρόνο, εκτός από την Κυριακή της Αναστάσεως, κάθε Κυριακή στην Εκκλησία εορτάζουμε Ανάσταση. Η Κυριακή είναι η μία των Σαββάτων, έτσι, η πρώτη μέρα της εβδομάδος, η οποία είναι σημερινή Κυριακή. Βέβαια το Πάσχα εορτάζεται, μοναδικό γεγονός, 50 φορές το χρόνο, ξέρω εγώ, 48. Στην Εκκλησία, στη λειτουργία, γιορτάζουμε όλο τον Κύπριο του Χριστού. Πώς μπήκε στον κόσμο, πώς σαρκώθηκε, πώς αυτό, έτσι, ναι. Ναι, εντάξει, αυτό ναι, αλλά. Πώς σταυρώθηκε, πώς αναστήθηκε και λοιπά. Συμφωνώ, αλλά όμως η Ανάσταση επαναλαμβάνεται κάθε Κυριακή. Εκτός βέβαια, αν τύχει να ξέρω των Θεοφανίων, τότε παίρνει τα πρωτεία, τα έχει η ολοκλήρωση των Θεοφανίων. Επομένως λοιπόν, πρέπει να έχουμε υλικό να απαντούμε και να αποστομώνουμε, να προβληματίζουμε τους ανθρώπους. Ασφαλώς. Απολογία. Είπατε προηγουμένως ότι υπάρχει μια κατηγορία αδιαφόρων. Αυτή η κατηγορία είναι η ίδια με την κατηγορία των αγνωστικιστών που λένε. Ξέρετε, υπάρχουν άνθρωποι που δεν με αφορά το θέμα. Δεν ξέρω αν υπάρχει Χριστός, αν πέθανε, αν δεν είναι εκτός. Θα έλεγα όχι. Είναι αυτοί που είναι, πώς να πω, που δεν, πιστεύω λέει, αλλά δεν ξέρω. Ναι. Οι χλιαροί. Ναι, αδιάφοροι είναι. Δεν είναι άθεοι, αλλά είναι οι χλιαροί, δηλαδή είναι οι. Που δεν συμμετέχουν. Δεν έχουν δηλαδή έτσι σχέση με την ουσία των πραγμάτων. Δεν συμμετέχουν πραγματικά. Δεν τους αγγίζει δηλαδή. Μάλιστα. Λοιπόν. Έτσι λοιπόν, απέθανε ο Χριστός. Αυτό. Απέθανε ο Χριστός. Αφού το ομολόγησαν πλέον και οι σταυρωτέ. Εμίστημεν εκείνος ο πλάνος ότι είπε έτιζον, άδε ζει τώρα. Τι είπε, μετά τρεις ημέρες σε γύρωμε. Και το Ταλμούδ το αναφέρει, το εβραϊκό Ταλμούδ, εντάξει, πάμε. Και σταυρώθηκε. Ώστε λοιπόν, ναι, μέχρι εδώ λοιπόν συμφωνούμε ότι ο Χριστός απέθανε, επί του Σταύρου, έτσι. Και απέθανε μάλιστα όταν ήθελε. Έχει πέρα ένα χαρακτηριστικό και πέρα ο Ιωάννης και κλείνα στην κεφαλή παρέλα και το πνεύμα. Ενώ οι άνθρωποι και είστε εν προκειμένου εκεί αφήνουν το πνεύμα και μετά κλείνουν την κεφαλή. Δηλαδή το ετέλεστε το είπε όταν ήθελε. Έδωσε τη ζωή του όταν ήθελε. Εκούσια δηλαδή.
η ανθρώπινη πλευρά των σταυρωτών εξαντλεί όλη την κακία, δημιουργία πάνω στο θεάνθρωπο, και από το άλλο μέρος ο Χριστός, και αυτός λοιπόν ρυθμίζει τα δικά του και πεθαίνει όταν θέλει. Έτσι λοιπόν απέθανε επί του Σταυρού ο Χριστός. Και ευτυχώς, δεν ξέρουμε δηλαδή, θα μου πείτε ο Θεός, Θεός είναι, τα οικονομούσε. Δεν ξέρω, τα πράγματα όπως εξελίχθησαν, διότι δεν ευδιάζει ο Θεός. Άρα λοιπόν πρέπει να είμαστε ευγνώμονες στη μεγάλη αυτή ψυχή, τον επίσημο άνθρωπο της εποχής εκείνης, τον Ιωσήφ τον Απόρρεϊ Μαθαίας. Τι ξέρουμε για αυτό, ναι. Ο οποίος ήταν ένας του συνεδρίου, του Ιουδαϊκού συνεδρίου, και ο οποίος μάλιστα μειοψήφισε. Μειοψήφισε πού? Γιατί θα αναδείξει απόφαση. Ναι, οπότε είχε γνωστός μια αθωτική ψήφο. Μια αθωτική ψήφο, έτσι. Ίσως και ο Νικόδημος, άλλη μια. Ναι, δεν ξέρω αν ο Νικόδημος είχε λάβει, δεν ξέρω κατά πόσο είχε λάβει μέρος στο συνεδρίο. Λοιπόν, και χρησιμοποιεί τη σχέση του με τον Χριστό, θα λέγαμε την επιρροή του ως πρόσωπο της εξουσίας, και τορμή σας λέει έτσι, εκείνο το βραδινό, Μεγάλη Παρασκευή βράδυ, που έχει μεσολαβήσει το σκότος 3 ώρες, το φανταρέστη. Φοβερό. Για σε όλη τη γη. Ναι, καθόλου τη γη, ναι. Έχει μεσολαβήσει ο σεισμός και πέτρες σκίστησαν, κλπ. Έτσι. Δηλαδή τώρα τι σημαίνει εκείνη τη στιγμή στα Ιεροσόλυμα, είναι μουδιασμένες οι ψυχές, πανικός, φόβος. Και τολμή σας λέει στον Πιλάτο, αυτό σημαίνει δηλαδή ότι, πώς να πω, το πνεύμα της θυσίας, το πνεύμα του καθήκοντος του ιερού, προκειμένου να εξυπηρετήσει μια κατάσταση, υπερίσχυσε ή ανδήποτε έτσι άλλου στη ζωή του κλπ. Δηλαδή θα λέγαμε τα έπαιξε όλα και ήξερε ότι μπορεί αυτό το γεγονός να έχει κυρώσει μεγάλος, ήξερε με τα βάζει. Μπαστός πήγε και ζήτησε το σώμα του Χριστού. Το έδωσε ο Πιλάτος, δεν ξέρω τι τύχη θα είχε ο Χριστός. Δεν ξέρω. Μάθανε ποτέ που έδαψαν τους δύο ιστάς. Ποτέ. Κάθισαν τα δίχτυα. Κάθισαν. Ναι. Και είμαστε ευγνώμονες, διότι αν έχουμε παράγει ο τάφο, το οφείλουμε στον αποκλειστικά στον Ιωσήφ. Καταλαβαίνετε τώρα τι λέω. Ναι. Και τούτο διότι ο τάφος, το χτίμα ήταν δικό του, τον τάφο τον είχε για τον εαυτό του. Ναι. Και δεν θα μπορούσε κανένας να επέμψει τίποτα. Φυσικά θα μπορούσε. Ήταν ιδιωτικός δηλαδή, χώρος. Ναι, ιδιωτικός χώρος. Mm-hmm. Και έτσι λοιπόν, και το λέει μας το και ο Γιάννης, έτσι, ενώ και ποσιστή, και τα είπε και τάφος, ενώ ουδέποτε ουδή σε τάφη. Mm-hmm. Και έτσι λοιπόν τα πράγματα ήρθαν έτσι, εις τρόπον ώστε, μακριά από το Γολγοθά, περίπου 30 μέτρα, να έχουμε τον τάφο του Χριστού. Για να τα συμπεριλάβει μετά η Αγία Ελένη όλα μαζί, έτσι, και στη μέση να είναι η αποκαθήλωση. Mm. Έτσι λοιπόν, αισθανόμαστε λοιπόν, έχουμε λοιπόν μεγάλη ευγνωμοσύνη στην ηρωική αυτή ψυχή που ακούει στο όνομα Ιωσήφ, ο Απορρημαθέας, ο οποίος κάνει. Εσχήμων βουλευτής. Ναι, ο οποίος κάνει την αποκαθήλωση, βοηθάει ο Νικόδημος και κάνουν την ταφή. Είναι η πρώτη μυροφόρη, δεν ήταν η γυναίκα, αυτή ήταν η πρώτη μυροφόρη. Και μάλιστα λέει εκεί πέρα ότι η σημασία ότι ετάφει ωστός ως έθος εστί της Ιουδαίης ενταφιάζει, του τέστην. Ναι. Το σεντόνι, το λευκό έτσι, το καθαρό σεντόνι, τη Σμύρνα αλόη είναι πολιτική ουσία σαν ρετσίνη, και μάλιστα αναφέρει ποσότητα, πώς το λέει εκεί πέρα, που έφερε ο Νικόδημος. Ναι. Αυτή λοιπόν το σεντόνι. Επάνω βάλανε αυτή την ουσία, τη ρετσινάτη, και εφάσαιναν το σώμα. Ιστοαπονώστε, το σεντόνι. Αυτή η ουσία κολλούσε με το σώμα και γίνονταν ένα πράγμα. Ναι. Με άλλα λόγια. Ενταφιάζουν ένα νεκρό να μείνει για πάντα μέσα στον τάφο. Ούτε ο Νικόδημος, ούτε ο Ιωσήφ πιστεύουν ότι θα αναστηθεί. Γιατί θα ήταν προσβολή. Δεν ξέρω. Θα ήταν προσβολή. Άμα ξέρανε ότι μετά από μερικές ώρες θα αναστηθεί. Πέρα από την ενταφία του. Θα το επιφρούσαν. Πολύ ωραίο αυτό που λέτε. Έτσι. Mm-hmm. Λοιπόν, και τώρα αυτό τώρα είναι, πώς να πω, είναι ντοκουμέντο δηλαδή, και προχωράμε. Αυτό γίνεται Μεγάλη Παρασκευή το βράδυ. Έτσι. Μετά θέλω να σε ρωτήσω. Που ετάφη. Το Μέγα Σάββατο, Πάσχα για τους Εβραίους, έτσι. Πάσχα. Ναι.
Εδώ έχει σημασία, αν θυμηθείτε, να πω κάτι. Το Σάββατο λοιπόν το πρωί μπήκε η φρουρά. Πόσοι πήγανε? 18. 16 στρατιώτες, εγώ έχω διαβάσει. Μπάστε, δεν είναι. Ρωμαίοι στρατιώτες, που σημαίνει στο καθήκον σου είναι αυστηρή, γιατί η μικρή παράβαση είχε. Σταύρωση. Δεν ξέρω τι είχε, δεν ξέρω αν είχε σταύρωση. Είχε τιμωρία μετά. Ναι. Λοιπόν, δεν ακούστηκε ποτέ ότι φρουρούν ένα νεκρό. Τι να κάνει που να φύγει, του ζωντανού φρουρούν. Εκεί λοιπόν έγινε αυτό το απίθανο. Μα τα λόγια, οι εχθροί του Χριστού ενεργούν σπασμωδικά, ανεύθυνα δηλαδή, έτσι άπρεπα, αψυχολόγητα και ανόητα. Έτσι όπως ενεργούν, εδραιώνουν λογικά και ιστορικά την Ανάσταση, την Ανάσταση του Χριστού. Μα θα τους έβαλε ο να ενεργήσουν έτσι. Χωρίς να μην υπάρχει μεταγραφή αμφιβολία. Ναι, τα πράγματα έρχονται έτσι, ναι. Έτσι λοιπόν, λέω, αν τον φυλάκαμε, πώς έφυγαν τώρα αυτοί από τον τάφο, βεβαίως, φύγανε, διότι συνέβη ο σεισμός, έτσι. Κατέβηκε ο άγγελος, ήταν μέσα την άδειο, βάλανε στα πόδια. Θα σώσουν τη ζωή τους. Και πήγανε να πούν τα καθέκαστα. Mm-hmm. Και αυτοί λοιπόν τι είπανε? Είπατε, διαδώστε, ότι ημών κοιμωμένων, μας τον πήραν οι μαθητές. Και λέει τώρα, πατέρας Εκκλησίας, και θα πιστέψουν εμείς ανθρώπους κοιμισμένους. Και αυτοί κοιμισμένοι που ξέρετε τι έγιναν. Ποιο κοιμισμένοι ήταν? Και έστω και έστω κοιμισμένοι όλοι. Μα αφού δεν πέρασαν κάποιες μέρες, να πούμε, γιατί το πράγμα είχε ξεχαστεί. Έναν τάφο φυλάγατε, 16 άτομα. Έτσι. Δεν πέρασε διάστημα πολύ δηλαδή. Να πούμε, ξέρω εγώ, ότι φυλάγατε, ξέρω, κάποιο μεγάλο χώρο κλπ. Και δεν μπορέσατε. Και πώς τολμήσανε μαθητές οι τόσο έτσι δειλοί και φοβισμένοι να αντιμετωπίσουν. Να αντιμετωπίσουν. Ένα δεν μπορούσαν να αντιμετωπίσουν. Θα αντιμετωπίσουν 16 στρατιώτες. Πώς λοιπόν γίνεται? Είπατε, λέει, ότι αν λέει φτάσει στον Πιλάτο, εμείς θα τον πείσουμε, λέει. Και για ποιο λόγο να έκλεβαν το σώμα? Και πήρανε. Να το κάνει ένα σώμα, να το κάνει ένα αυτό. Να το. Πώς θα πω, πήρανε χρήματα. Και διαδόθηκε, λέει, έτσι τελειώνει το Ευαγγέλιο ο Μαθαίος. Διαδόθηκε μέχρι σήμερα. Δηλαδή αυτή η φήμη ότι μας το κλέψανε. Όμως δεν στέκει ούτε λογικά, ούτε ψυχολογικά. Τίποτα δεν στέκει. Για ποιο λόγο δεν έκλεβαν? Δεν στέκει. Θα πρέπει να τον έκανα χτισμένο. Να το κάνει. Ναι, ασφαλώς. Λοιπόν, θα λέγανε ότι δεν αναστήθηκε. Να το μας γέλασε για αυτά που μας είπε. Να το ολοκληρώσουμε. Την τρίτη μέρα θα αναστηθεί. Να το ολοκληρώσουμε. Μα πού να βρουν αυτή την ψυχική δύναμη να κάνουν αυτό το πράγμα? Αφού ήταν φοβισμένοι και πριν. Αλλά κοιτάξτε όμως, υπάρχει και η άλλη απάντηση στο σημείο αυτό. Δηλαδή, η συνέχεια δηλαδή. Μετά, οι γυναίκες που πηγαίνουν, οι γυναίκες δεν ξέρανε ότι είχε μπιφρουρά. Και ξέρετε. Δεν ξέρανε. Ποτέ δεν γίνανε μυροφόροι, δεν μυρώσανε αυτές. Αλλά είχαν κατά πρόθεση πήγαν αυτό, για να εντάξει. Έτσι. Γι' αυτό στα πράγματα τη πίστεως, ναι. Ότι μετά είναι τα λατήρια. Σαν να το κάνανε. Σαν να το κάνανε. Ναι. Έτσι. Λοιπόν, οι γυναίκες δεν ξέρανε ότι έχει μπιφρουρά. Εκεί δεν πήγανε. Δεν θα πήγανε. Δεν θα πήγανε. Απλώς έκανα πιο ευαισθητήσα και από εκεί σημαίνει. Έναν κυπουρό θα βρούμε. Τι από εκεί σημαίνει. Τίποτα δεν ξέρω, ούτε και κυπουρό μιλάγανε. Κάποιον να βρούμε να μας κυλήσει τον δράκο. Εντάξει, ναι, λέγανε ότι πώς θα γίνει. Γιατί οι γυναίκες είναι αδύνατα σημεία. Και επειδή είχαν δει όταν έγινε το εκταφή. Μαρία η Μαδαλινή κλπ. Κλπ. Εθεώρων που τίθεται. Βλέπανε δηλαδή. Ήταν και φύγαν. Ναι. Το Σάββατο λοιπόν ετοιμάστηκαν κλπ. Το Σάββατο δεν υπήρχε κίνδυνο, δεν έπρεπε να μετακινηθούν λόγω θρησκευτική εορτή. Λίγα πράγματα. Και έτσι λοιπόν πήγαν λοιπόν όθρωβα Θεός. Και ξάφνουν, ενώ λένε ποιο θα κυλήσει τον λίθο, ξαφνικά λοιπόν βλέπουν πάνω να είναι ο λίθο ηρμένο, ναι. Και άγγελο επάνω και μέσα να βλέπουν τα σάβανα. Και πάω μέσα στα σάβανα. Πώς το σώμα μέσα από εκεί βγήκε? Δεν υπάρχει απάντηση. Απάντηση ανθρωπίνη, λογική, δεν υπάρχει. Διαφράγματος. Δεν υπάρχει. Δηλαδή το πώς πήγε μέσα από εκεί το σώμα και άφησε ατόφια τα σάβανα. Σαν κουβούλι, Ναι. Μαλαλόγια. Εκείνη τη στιγμή ο Χριστός δεν είχε σχέση με την υλική σύσταση της γης. Με τα σάβανα, δεν είχε σχέση. Τα φύγει λοιπόν σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Αυτό είναι ένα θαύμα. Ανεξήγητο. Εδώ πέρα η λογική δεν βοηθάει ούτε κανένα τρόπο. Τα είδαν και ο Πέτρος και ο Ιωάννης. Ναι, λοιπόν. Ώστε λοιπόν, άμα το βλέψατε,
δεν θα, θα το πέρανε μαζί. Μαθητέ, θα αφήναν τα σάβανα μέσα. Τα άφησαν λοιπόν για να είναι εις μαρτυρίαν, έτσι. Να είναι δηλαδή σε ένα εξευτελισμό τους. Κύριοι, είστε ψεύτες, ασύστολοι στους αιώνες. Βαστός κάνει μετά εμφάνιση στη... Φεύγουν οι μυροφόρες, μένει μετά η πίσω. Έτσι έγινε. Τον βλέπει. Ήταν και η Παναγία ανάμεσα τότε, αυτό το πράγμα. Κύπριος θεολόγος, το στήριξε. Εντάξει, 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 τώρα αυτό το πράγμα ας το αφήσουμε, εφόσον η γραφή δεν το λέει. Ναι, ναι, ναι. Ναι, εντάξει. Εντάξει. Λοιπόν, φεύγουν και μένει η γυρίζει Μαγαλινή. Ναι. Η πιο αφοσιωμένη, έτσι. Γιατί πρέπει να γίνει ειδικό λόγο. Είναι παρασυγημένη. Ξέρετε γιατί η Μαγαλινή πήγε στη Ρώμη και κατηγόρησε το συναθήμα. Εντάξει, εντάξει. Το πούμε, εντάξει, ε. Εντάξει. Μέσα στο σκότο στηρίχθηκε. Λέει, τι απόδειξη λέει μου δίνει. Το πούμε μετά. Θα σα ρωτήσω. Λοιπόν, ναι. Η Μαγαλινή λοιπόν γυρίζει και έτρωγε. Και ξάφνου λοιπόν βλέπει λοιπόν, αλλά ο Χριστός έτρεψε την προστιμή. Και πάνω στη συζήτηση και πέρα, Μαρία τον γνώρισε, γνώρισε τη φωνή του. Αποκαλύφθη. Αποκαλύφθη λοιπόν. Και μετά τρέχει στον Πέτρο και στον Ιωάννη που τους βρήκε και μετά οι άλλες που προχωρούσαν κάνει λοιπόν εμφάνιση ο Ιησούς σε αυτές τις 2-3 και κράτησαν αυτού τους πόρτας. Δηλαδή, μία τον βλέπει η Μαρία, μία τον βλέπουν οι γυναίκες. Δύο. Και πάει λέγοντας. Φτάνει λοιπόν μετά, τρέχει η Μαγδαληνή, το λέει στον Πέτρο και στον Ιωάννη, τρέχουν αυτοί από το μνημείο. Και τότε αναφέρεται ότι ο Ιωάννης, όταν είδε τα σάβανα, είδε και επίστευσε. Δηλαδή το θαύμα. Το θαύμα. Τα σάβανα ήταν τόφια. Ο Ιωάννης επίστευσε με τα σάβανα. Και βεβαίως όταν είδε τον Χριστό στο δώμα, έτσι. Εντάξει μετά, μιλάμε εκείνη τη στιγμή. Εκείνη τη στιγμή. Έτσι λοιπόν, η Ανάσταση λοιπόν με αυτά εδώ πέρα που λέμε, έχει μια λογική και ιστορική τεκμηρίωση. Δηλαδή αυτά δεν ξανασυνέβησαν. Κάτι που πέραν των άλλων στηρίζεται και όχι στηρίζεται, διαφαίνεται ας πούμε η συγχωρητικότητα του Χριστού. Μετά μέσα στην ημέρα κάνει άλλη μια εμφάνιση ο Χριστός στον Πέτρο. Αυτό αναφέρει ο Παύλος. Δηλαδή στον Πέτρο κάνει, δεν μας είπε αυτή που έγινε κλπ. Τι διεμήθη μεταξύ. Αυτό δεν λέγεται. Α, δεν λέγεται. Αυτό δεν λέγεται. Mm-hmm. Μάλλον του κάνει, ενώ είπε στις γυναίκες, πέστε και στον Πέτρο, δηλαδή γιατί στον Πέτρο, γιατί ναι, ναι. Το είχε ανοιχθεί. Δηλαδή είχε χθες τον εαυτό του, εκτός τον... Είχε τύψεις φοβερές. Ναι, όχι για να το προλάβει, μήπως δηλαδή πέσει σε απόγνωση, για να το προλάβει. Του κάνει λοιπόν ειδική εμφάνιση. Είπε το Μαθήσι και το Πέτρο. Και το Πέτρο, ναι. Λοιπόν, αλλά του κάνει όμως η εμφάνιση μετά. Μετά το απόγευμα, οι δυο πηγαίνουν προς Εμαούς. Έτσι. Yeah. Τώρα αυτό είναι ολόκληρο, το περάσουμε βιαστικά για να το περάσουμε. Και εκεί όταν γίνεται η συζήτηση των δύο, ένας είναι ο Κλεόπας, άλλος είναι ο Θωμάς, ο Λουκάς, μπαστώσει, δεν ξέρουμε ακριβώς. Ο Κλεόπας σίγουρα είναι. Κλεόπας, αυτό να φέρει, ναι. Αφού μπαίνει στη μέση λοιπόν και ο ξένος εκεί που είναι ο Χριστός και λέει, τι συζητάτε, λέει, ποια λέει, λένε ερμηνευτές, κάποιοι ερμηνευτές. Ενώ τα μαγουλά του ακόμα ήταν έξω, ξέρω εγώ, ακόμα κόκκινα και λοιπά, ναι, τα είχε ξεχάσει, ποια λέει, τα είχε ξεχάσει όλα. Εδώ διαφαίνεται και η συγχωρητικότητα του Χριστού. Ναι. Είσαι ο μόνος που παρικείς. Ναι, ναι. Στην Ιερουσαλήμ. Βάζοντας μετά αυτοί γυρίζουν. Και είχε μεσολαβήσει η εμφάνιση στους 10. Στους 10. Όχι, 11. Έλειπε ο Θωμάς. Έλειπε. Ο Θωμάς. Ο Θωμάς. Πολύ ωραία. Και θα λέγαμε ότι. Προηγουμένως εκεί που φάνηκε στους 2 προς Εμαούς και αρξάμενος από Μωσέως και προφητών και ψαλμών τα δικά του. Άρα λοιπόν, να κύριοι πολέμοι της Παλαιάς Διαθήκης, που ως την ημέρα της Αναστάσεως κάνει λόγο τι έγραψε για αυτόν ο Μωυσής, οι προφήτες και ξεχωρίζει και τους ψαλμούς του Δαβίδ. Εντάξει, ο ίδιος λοιπόν αυτό. Να λοιπόν άλλο ντοκουμέντο. Αφού λοιπόν στηρίζει ο Χριστός και την ημέρα της Αναστάσεως του την Παλαιά Διαθήκη, ποιήστε εσείς λοιπόν που θα τα καταργήσετε, θα πείτε ότι ήταν μύθη και λοιπά. Είστε εκτός πραγματικότητας. Αστεία επιχειρήματα. Ναι. Ο Θωμάς λοιπόν, το οποίο ο Θωμάς λοιπόν είναι αδικημένος, δηλαδή τον ονομάζουμε, πώς να πω, τον λέμε άπιστο. Δεν ήταν άπιστος, μη γίνω άπιστος το Χριστός.
θα λέγαμε ότι ενώ ο Θωμάς ενεργεί δηλαδή, πώς να πω, με τη θέλησή του κάνει αυτό που κάνει, δεν μπορεί να ξεπεράσει, δεν μπορεί δηλαδή από τη μεγάλη λύπη, γιατί ο Θωμάς είχε στηρίξει στον Χριστό τα πάντα. Λοιπόν, σταυρώνεται ο Χριστός, πεθαίνει ο Χριστός, έλειψε ο Ιησούς, λέμε. Και δεν μπορούσε από τη μεγάλη λύπη να έρθει τη μεγάλη χαρά. Είναι, ξέρετε, αυτή η απόσταση είναι μεγάλη. Και σαν έτσι άνθρωπος, έτσι, πώς να πω, θετικιστής και πραγματογνώμων. Ναι, πραγματογνώμων και λοιπά, έτσι, δεν μπόρεσε να το ξεπεράσει, δεν μπόρεσε δηλαδή να μεταφερθεί. Μα, γι' αυτό, Νεκτάρη, μια στιγμή, ναι. Όταν βλέπει 10 ανθρώπους μπροστά του, οι οποίοι είναι χαρούμενοι, έτσι, και έχουν άλλη ψυχολογία, μόνο και μόνο από αυτή τη χαρά θα καταλάβαινε, θα έπρεπε να καταλάβει τουλάχιστον. Δεν ξέρω πώς ενήργησε, ίσως ήταν και το θεϊκό σχέδιο. Όχι, νομίζω ότι, όπως ενήργησε, κατά συνείδηση, έτσι. Ελεύθερα. Δηλαδή δεν ενήργησε υποκριτικά, αλλά επειδή δεν είχε ιστοροβουλία, δεν ήταν δηλαδή, πώς να πω, κακόπιστος, δηλαδή έτσι κακοπροαίρετος, ναι. Αλλά ήταν μια ανθρώπινη αδυναμία, εμπάστος, την οποία ο Χριστός, αφού θα τον ψέξει, τον συγχώρεσε. Ανθρώπινοι χαρακτήρες. Λοιπόν, άλλος ο Πέτρος, ναι. Άλλος ο Θωμάς, άλλος έτσι, ο Ιωάννης. Έτσι λοιπόν ο Χριστός λοιπόν δεν ανοίγει την έρευνα, έτσι, αλλά απλώς ψέγει το Θωμά, διότι θα έπρεπε 10 ανθρώποι δικοί σου το λένε. Θα έπρεπε λοιπόν να ενεργήσεις, να ρωτήσεις κλπ. Να εμπιστευτείς, εμπάνω. Ναι, δηλαδή δεν ενήργησε καλά ο Θωμάς. Και ξέρετε, τη εβδομάδα εκεί, ναι, δεν κάνει καμία εμφάνιση. Μετά το Θωμά. Ναι, την πρώτη φορά. Δεν κάνει καμία εμφάνιση μέσα στην εβδομάδα αυτός. Θέλει να πάει ο Θωμά. Να πω τούτο, ότι ναι, ότι ειρήνη μην, έλειπε ειρήνη, έτσι. Και σαν πρώτο έτσι δώρο του δίνει την ειρήνη. Με αμπάρες. Την ειρήνη ο Χριστός. Ναι, ναι, ναι. Τον χειρόντιο κλεισμένο. Ναι. Ναι. Άλλο θαύμα του εδώ. Και μάλιστα έριξε αυτή στα σειρά και την πλευρά αυτού. Φυσικά και του πόδας. Τι σημαίνει τούτο. Ο Χριστός στο σταυρό έχει το αίμα του. Πόσο αίμα έχει ένα ανθρώπινο σώμα. Γύρω στα 5 λίτρα. Λοιπόν. Τα 4,5 πέρα να έφυγαν. Δεν ξέρω. Και τα 2,5 να φύγουν σε μικρό διάστημα, πεθαίνεις. Όχι, μα αφού μετά. Σε ένα τροχαίο, ας πούμε. Άρα λοιπόν. Ρωτάτε, πού έβαλε ο Χριστός μετάκηση. Το λέω τώρα έτσι. Ναι. Μα θα χρειαζόταν τέτοια ναι, πράγματα. Εντάξει, θέλω να πω τώρα έτσι. Εν διάστημη περιπτώσει, ναι. Εφόσον λοιπόν δίνει στο σώμα του ζωή, έτσι, αφήνει τις πληγές. Για ποιους λόγους. Για να είναι σωμαχητάς. Δάκτυλο δεικτούμενο, να μην υπάρχει δηλαδή αφιβολία ότι είναι φάντασμα ότι είναι κάτι διαφορετικό, αλλά ότι είναι ο δάσκαλος. Και αφετέρου, αυτά είναι τα σημάδια της αγάπης του, δηλαδή πού έφτασε, που κατέβηκε δηλαδή, προκειμένου από αγάπη και από απέναντι αγάπη, προκειμένου να ολοκληρώσει δηλαδή την προσφορά του υπέρ της σωτηρίας του ανθρωπίνου γένους, δηλαδή. Πώς να πω, ως προς την ανθρωπίνη του φύση, η ανθρωπίνη φύση έτσι εσταυρώθηκε. Λοιπόν, και εδώ βέβαια λίγο προτρέχω εδώ πέρα, αλλά ας το ολοκληρώσω, σκέψη μου. Τα άφησε λοιπόν μέχρι τέλος, σε όλες τις γωνίες που έκανε, μέχρι ανάληψη, αυτά εδώ πέρα υπήρχαν, τα έβαλε. Με αυτά ανελήφθη, δεν θα πάψει ποτέ ο Χριστός να έχει την ανθρωπίνη ιδιότητα, δηλαδή να φορεί το ανθρώπινο σώμα πνευματοποιημένο, αιωνιοποιημένο, αυτοτοποιημένο. Εδώ πέρα να πούμε, δεν έχουμε άλλες λέξεις να πούμε. Και αυτό είναι τιμή, δόξα μεγάλη και στο ανθρώπινο σώμα. Δηλαδή το τίμησε υπερβαρώντας ο Θεάνθρωπος και δεν το άφησε μέσα στον το πήρε μαζί του. Και είπαμε ότι ο Χριστός είναι ο πρόδρομος των νεκρών, έτσι. Που πήρε τη ζωή όταν ήθελε και δεν ξαναπέθανε. Ωστόσο, πώς να αποχωρήσετε από το σώμα μερικές ώρες, έτσι. Πόσες ώρες είναι, από τις 3 το απόγευμα της Μεγάλης Παρασκευής μέχρι το πρωί της Κυριακής. Μέχρι με ηλεκτροφωνία τώρα, ακριβώς ποια ώρα δεν το ξέρουμε. Λοιπόν, αυτές τις ώρες μας χωρίστηκε από το σώμα Χριστός. 33 ώρες λένε ότι είναι. Δεν ξέρω. Λοιπόν, εντάφος σωματικός λέει. Όσοι ήταν εκεί, ενάδεν τα ψυχής, τα χρόνια της ζωής του. Δεν μας διαφέρει. Εντάφος σωματικός, ενάδεν τα ψυχής. Ω Θεός να παραδείσω, με τα πατρός και πνεύματος, πάντα πληρώνω απερίγραπτος. Άντε να το ψάξεις τώρα και να το δεις έτσι.
Και εδώ είναι και εκεί είναι και εκεί δεν μπορεί. Ναι. Αυτό λοιπόν που συνέβη στον Χριστό, η διακοπή σώματος και ψυχής, κάποιες ώρες, έτσι, σε εμάς συμβαίνει αιώνες. Λοιπόν, κατά παρόμοιο τρόπο και εμείς στη Δευτέρα Παρουσία, θα έχουμε ένωση σώματος και ψυχής, έτσι, για να υπάρχει ο άνθρωπος στην αιωνιότητα με σώμα, με ψυχή. Αυτό, δηλαδή, εκεί έχουμε την ολοκλήρωση δηλαδή, του ανθρώπου, έτσι. Δηλαδή κάνει ολοκληρωμένο έργο ο Χριστός. Yeah. Γι' αυτό, για το σώμα δηλαδή, για το σώμα του ανθρώπου, δεν τελειώνει στον τάφο. Έχουμε συνέχεια. Γι' αυτό έχουμε τόση σχέση με τα λείψανα, με τους τάφους, με τα μνημόσυνα κλπ. Διότι πιστεύουμε το ανθρώπινο σώμα θα αναστηθεί μια μέρα των ημερών και αναλόγως με την ψυχή θα έχει την καθαρότητα ή όχι, γιατί έχουμε και σκοτεινά σώματα σατανικά και αγγελικά σώματα των σεσωσμένων και των Αγίων. Οι σεσωσμένοι θα πάρουν το σώμα που είχε ο Αδάμ όταν πριν από την να πούμε κάτι για τον Χριστού, να μάθα. Χριστού, α πούμε. Τύπος Αναστάσεως είναι ο Χριστός. Έτσι, μπράβο. Ετέθη το ερώτημα αυτό και δεν μπορούσαν να απαντήσουν. Όπως ο Παύλος το λέει πολύ καθαρά. Ναι, λέει ότι ο τύπος της Αναστάσεως. Να πούμε στους τηλεθεατές. Θα πάρουμε το σώμα που είναι. Όποιος θέλει να δει τα της Αναστάσεως του σώματος, πραγματικά εκεί ο. Και τι δεν επιχειρεί ο Απόστολος Παύλος στο 15ο κεφάλαιο, δεν κάνω λάθος, της Α Κορινθίου επιστολής, προκειμένου να πείσει, να διευκολύνει και τον πλέον δύσκολο ότι τα πράγματα έτσι είναι ως προς την άσταση του σώματός μας πλέον. Και οι αποβάσεις να λένε ότι αναστήθηκε όχι το σώμα, λένε το πνεύμα. Οι οχοβίτες. Ναι, εντάξει, εκεί δεν βρίσκουμε, άκρη. Λοιπόν, μας τόσοι μεσολαβεί το κενό, ακούτε. Και δεν κάνει καμία εμφάνιση ο Χριστός από την Ανάσταση το βράδυ. Ναι, την μία των Σαββάτων, Κυριακή το βράδυ, μέχρι την άλλη Κυριακή και μέχρι μέρα 8. Αφήνει δηλαδή το θέμα, πώς να πω, να έχει πιο ενδιαφέρον. Και φυσικά ο Θωμάς, πώς να πω, μέσα του οπωσδήποτε είχε μια πάλι. Θα έλεγε, μα μήπως είναι αλήθεια μου, εγώ τι κάνω, δεν ξέρω, τι ζυμώσεις έγιναν μέσα του. Και μέχρι μέρα 8 πάλι ήσαν έσω μαχητές και ο Θωμάς μετά αυτού. Την κάνει εμφάνιση ο Χριστός, το θυρών διακισμένων, ήρθε νημήν, στο Θωμά. Και όταν ο Θωμάς είδε ότι ξέρει τα πάντα ο Χριστός, ο Κύριος μου... Πέστε το, τι του είπε. Έλα και βάλε. Ναι. Φέρε το δάχτυλό σου. Φέρε το δάχτυλό σου. Ναι. Βάλε το μέσα. Αυτό που είπε ο ίδιος. Εγώ λέω, άμα δεν βάλω το δάχτυλό μου, λέει ναι. Α, ναι, αυτό τα ξέρω, ναι. Δηλαδή, δεν ήθελα απλώς να δει. Όχι. Αλλά, δηλαδή, ήξερε δηλαδή ο Θωμάς ότι εδώ, ότι εδώ, έχει την κονταριά του στρατιώτη και έχει πληγή, ότι φάνηκε με την πληγή. Και αφού λοιπόν έτσι, να βάλω το δάχτυλό μου. Έλα του λέει, φέρε. Το έβαλε, δεν το έβαλε, πάντως τον προκάλεσε ο... Προσκύνησε μετά. Καλά, έπεσε κάτω. Έπεσε κάτω και είπε ο Κύριος μου και... Δηλαδή εκεί φάνηκε με το μεγαλείο του Θωμά, δηλαδή αμέσως, πώς να πω, νικήθηκε δηλαδή έτσι. Προς τιμήν του ήταν η μεγαλύτερη έτσι. Ο Κύριος μου και ο Θεός μου. Και αμέσως θα πάει την απάντηση ότι αιώρα κάσμε, επίστευκας, μακάρι. Οι μη είδοντες και πιστεύσαντες. Μακάρι εκείνοι που δεν με είδανε. Που δεν θα με δουν σωματικά και θα πιστέψουν. Και θα πιστέψουν σε μένα. Θα έχουν πιο σωστή ψυχή. Είναι μέσα στο μακαρισμό αυτόν ο Θωμάς. Είμαστε όλοι εμείς που χωρίς να δούμε το Αναστάντα σωματικά δηλαδή, έχουμε πιστέψει. Γιατί η πίστη είναι. Πραγμάτων μη βλεπωμένων. Πραγμάτων ένεχος ου βλεπωμένων. Και επίση εστί το να πιστεύει κανείς τα μη βλεπόμενα, τα μη ορόμενα. Τι άλλο πιστεύει. Όταν βλέπει τα ορόμενα, δεν είναι γνώσεις, οπότε πάμε κάπου αλλού. Και δεν μετράει έτσι, οι γνώσεις. Έτσι το πράγμα λοιπόν οικονομήθηκε εις το γνώστε και ένας μαθητής, έτσι, όλα αυτά, πώς να πω, προσδίδουν μεγαλείο και τεκμηριώνουν λογικά και ιστορικά ανάσταση. Έτσι. Δηλαδή και ένας από τον 12 να δεν πιστεύει, να τον διευκολύνει. Δηλαδή, με άλλα λόγια, υπερίσχυσε η αγάπη του Χριστού στην αδυναμία του Θωμά. Δηλαδή, δέχεται λοιπόν ο Χριστός, λοιπόν, δέχεται ψηλάφιση επί των δίπων των ήλων. Δεν ανοίγεται. Έλα να σου κάνω και εσένα το χατήρι. Ναι. Και εσένα το χατήρι, ναι, θα το κάνω. Και έτσι λοιπόν, αλλά όμως, ο Θωμάς όμως έχει πολλούς οπαδούς ως προς τη μια πλευρά, την πρώτη πλευρά δηλαδή. Ούμε επίσης κάνουμε επίσης. Και βέβαια εμείς σήμερα. Α, στους ζωταγενέστερους. Ναι, δηλαδή. Ναι, ούμε επίσης κάνουμε επίσης. Και εμείς σήμερα δεν έχουμε απλώς. Εμείς σήμερα έχουμε τόσα τεκμήρια δηλαδή. Γιατί αν έχουμε
αν επαναστάσεως, όπως λέγει ο Παύλος, δεν έχουμε εκκλησία, δεν έχουμε χριστιανισμό. Τίποτα. Έτσι. Μηδέν. Άρα λοιπόν, τα πάντα μας πιέζουν, μας πρόχνουν όπως λέμε, να δεχτούμε ότι το γεγονός της Αναστάσεως είναι ένα γεγονός μεγάλο τάλος, δηλαδή που δεν σηκώνει αμφισβήτηση καθόλου. Δεν υπάρχει δηλαδή χριστιανισμός, αν επαναστάσεως. Και... Μα πατέρα Νεκτάριο, και ο κενός τάφος του Κυρίου, υπάρχει άλλος κενός τάφος. Κάποιο ο οποίος κάνει θρησκείες οτιδήποτε. Τίποτα. Ο Μωάμεθ έχει τον τάφο του και είναι μέσα. Ο Λάο Τσέ, ο Βούδας, όλοι αυτοί έχουν τον τάφο του. Ο μόνος κενός τάφος είναι του Χριστού. Ναι. Και, και όχι μόνο κενός τάφος. Ναι. Αλλά βγαίνει και το Άγιο Φως από μέσα και μαρτυρεί και αυτό. Και τις Παναγίες. Ναι. Και τις Παναγίες. Να πούμε για το Θωμά. Δεν ξέρω για προλογό. Μετά ο Θωμάς το ζήτησε, δεν ξέρω πώς έγινε. Μετά έδρασε πάρα πολύ. Σε τεπικήρυξη που κήρυξε ο Θωμάς. Στους Πάρθους, στους Μύθους. Μύδους, στους Πέρσες, στους Ινδούς, έδρασε μέχρι στην Κίνα. Έδρασε πολύ, δηλαδή, πώς να πω, θα έλεγα... Μόνο και μόνο οι Ινδίες είναι αχάνιστοι. Θα έλεγα ότι αυτή την, πώς να πω, την ολιγοπιστία... Την αναπλήρωση. Πάλεψε και κήρυξε το Χριστό Αναστάτα με όλη τη δύναμη της ψυχής του για αρκετά χρόνια. Μέχρι που τον εσκότωσαν. Και... Παρέσυρε κάτω στις Ινδίες, από τη γυναίκα του τότε βασιλιά, τα παιδιά της. Ήταν εκεί σε αυτούς πηγαίνει. Τα παιδιά της, δηλαδή το πόσο έδειξε στο ξενισμό, δεν ξέρουμε. Και τελικά μαρτύρησε. Και η κάρα του, ξέρετε που είναι, στην Πάτμα. Το πάω, στο Θωμά. Το Θωμά, ναι. Βεβαίως τώρα, γιατί δεν... Δεν συνεχίστηκε ο χριστιανισμός στις Ινδίες κλπ. Αυτό δεν αφήνει άλλα γεγονότα. Ίσως να φταίει και το ανθρώπινο στοιχείο. Έτσι. Ασφαλώς δηλαδή αυτοί που εστάλησαν δεν ανταποκρίθηκαν. Τι να πω, πολλά μπορεί να κάνει τώρα. Και συνεχίστηκαν. Ο μουσουλμανισμός επιτίθεται επί του Ελλάδου. Αυτό όμως είναι μετά. Είναι μετά. Ναι. Αυτό, οι Εβραίοι το έκαναν. Σαν αντίπαλο δέο του χριστιανισμού. Άρα αυτό. Έχουμε ακούτε. Γι' αυτό έχουμε και ξέρετε, έχουμε και Ινδούς. Και πώς το λέμε. Πήγα εγώ. Και Ινδούς, κοιτάξτε. Πήγα στις Ινδίες και γνώρισα. Ο Ιάσεφ ο βασιλιάς. Και έχουμε τόσους Πέρσες, έτσι. Τον Αναστάσιο του Πέρσες και υπάρχουν πολλούς Πέρσες. Μέχρι το 500 μετά Χριστόν ήταν χριστιανοί. Ναι, δηλαδή έχουμε πλήθος Αγίων. Με διαφέρον και Σιδήρου. Ναι, ναι. Όπως και οι άλλοι. Πολλοί λαοί εξισλαμίστησαν. Ναι. Γι' αυτό ο μουσουλμανισμός είναι εχθρός του χριστιανισμού. Τώρα να τα λέμε κανονικά τα πράγματα. Όχι ότι είναι η δίθεν θρησκεία και αυτή και τέτοια πράγματα. Τίποτα. Είναι το αντίπαλο τέτοιο. Ένα ανθρώπινο κατασκεύασμα. Ναι. Έτσι λοιπόν, για να κάπως να το. Θα μάθει τεράστιο. Το ότι αναστήθηκε ο Χριστός, θα λέγαμε μια άλλη κουβέντα. Ότι, το κυριώσουμε και ο Θεός. Ότι μια απάντηση είναι. Μια αποσταλλογική απάντηση. Είναι η ηθική μεταβολή των Αποστόλων. Όχι να τον κηρύξουν για να δώσουν τη ζωή τους, αλλά θα έπρεπε να τον μισούν, αν έγινε στη θήκη. Δηλαδή, μας ξεσήκωσες από τα σπίτια μας. Αφήσαμε τα σπίτια μας, τα πάντα. Λοιπόν, και τώρα είμαστε ξεκρέμαστε. Λοιπόν, και ρωτάτε, πώς λοιπόν άνθρωποι ολιγογράμματοι, γιατί μέχρι που να έρθει στη μέση ο Παύλος, το Μαγγέλιο είχε κηρύχθει το Μαγγέλιο. Μετά ο Παύλος λέει πώς να πω, το τεκμηριώνει, το στηρίζει. Ο Παύλος, αλλά στην αρχή. Επειδή είναι πολύ διαλεκτικός, έρχεται εδώ στο διάλογο. Αλλά στην αρχή, η Ανάσταση, πώς να πω, του Χριστού, ναι, ο Χριστιανισμός κηρύττεται με τους Αποστόλους. Λοιπόν, πού βρήκανε, αν δεν υπήρξε και στην Έλληνα, γιατί πώς να πω, η Ανάσταση φέρνει την ανάληψη και η ανάληψη φέρνει την Πεντηκοστή. Όπως είχε ο Χριστός υποσχεθεί. Λοιπόν, με ποια δύναμη λοιπόν, αυτή η ειδική μεταβολή των Αποστόλων, αυτό είναι κάτι. Αλφα-ομέγα. Και τι κέρδισαν διδάσκοντας την Ανάσταση του Χριστού. Διωγμούς, διώξεις, ναι. Φυλακίσεις, και λέει εδώ πέρα, μαχαίρια, και λέει εδώ πέρα σφαγές. Ο Πασκάλ. Θέματα αυτά φυσικά δεν έχουμε διαφορά με τους. Ναι. Ναι. Ότι πιστεύω λέει... Σπουδαίος ο Πασκάλ. Ναι, πιστεύω λέει τας ιστορίας εκείνων των οποίων οι αυτόπτε μάρτυρες εθυσιάστησαν. Δηλαδή οι μαγγελιστές. Δηλαδή, ναι, το πλήρωσε με το αίμα του, ναι. Δεν ήταν επεξηγέρος. Και λέει όμως αυτό. Ολοκληρώνει δηλαδή. Μήπως λέει... Μήπως μας επλάνεψαν οι Απόστολοι. Οι Απόστολοι. Λέει, κάνει μια. 12 πλανήτη. Αυτοί πέραψαν. Αυτοί πέραψαν. Κάνει μια ερώτηση. Και απαντά. Όχι, διότι για αυτό το οποίο έγραψαν, έδωσαν και τη ζωή τους. Τι άλλο λοιπόν. Τι άλλο λοιπόν έτσι χειροπιαστό, αποδεκτικό. Αν κάποιος λέει αλήθεια,
να πληρώνει για αυτήν. Αφού δίνει και τη ζωή του. Mm. Μήπως όμως λέει επλανήθησαν. Και εδώ λοιπόν δίνει την θαυμασία απάντηση. Mm. Πότε κάποιος ή κάποιοι πλανώνται, όταν μιλάνε για ιδέες, για θρησκευτικές πεπιθήσεις, για φιλοσοφικές πεπιθήσεις κλπ. Κλπ. Όταν το λόγο τον έχει δηλαδή η πίστης, η ελπίδα κλπ. Κλπ. Δηλαδή ο ψυχοπνευματικός κόσμος. Έτσι. Ναι. Μα για τους μαθητάς δεν είναι η Ανάσταση. Ούτε πίστης, αρχικά έτσι, δεν είναι πίστης. Ναι. Ούτε ελπίδα, ούτε ιδέα, ούτε φιλοσοφία, ούτε τι είναι. Είναι ορατή πραγματικότητα. Γεγονός. Ορατή πραγματικότητα. Τον είδαν. Τον άκουσαν. Ημέρα πάντα. Yeah. Έτσι. Έφαγαν μαζί ενώπιον αρκετών ανθρώπων. Yeah. Ο Παύλος λέει ότι εφάνη και πάνω 500 ατρεφείς. Ναι. Yeah. Έτσι. Yeah. Μόνο στους απίστους. Ναι. Και ναι, λέει στο. Λέει εκεί στο πρώτο κεφάλαιο, αρχή που αρχίζει ο Λουκάς, στις πράξεις των Αποστόλων. Ναι. Και συναλλιζόμενος. Τι σημαίνει συναλλιζόμενος? Δηλαδή ήρθε σε τέτοια στενή επαφή. Περπάτησε μαζί τους. Μετά την Ανάσταση. Ναι. Είναι αυτό που λέμε ότι αν οριζόμαστε, έχουμε φάει ψωμί και αλάτι. Mm-hmm. Δηλαδή ήταν οι σχέσεις του Χριστού του Αναστάντος μετά την Ανάσταση με τους μαθητάς του. Mm. Πριν να τελειώσουμε, γιατί έχουμε δύο λεπτά, θα με επιτρέψετε ένα μικρό σημείο. Ναι, ναι. Τέλειωσε, είμαστε 30 στον αέρα. Λοιπόν, έτσι περνάει η ώρα. Λοιπόν, κοιτάξτε με τι θάνατο πεθάναν οι Απόστολοι. Το Πέτρο τον εσταύρωσε. Δεν ξέρουμε πού. Τον Ανδρέα τον εσταύρωσε στην Πάτρα. Τον Ματθαίο τον έκαψαν ζωντανό σε καμίνι. Υπάρχει λέει. Τον Ιάκωβο τον έσφαξαν με μαχαίρι. Τον Σίμωνα τον Ζηλωτή τον εσταύρωσαν. Τον Φίλιππο τον κρέμασαν ανάποδα. Τον Ιάκωβο τον γιο του Ζεβεδαίου τον έσφαξαν. Ναι. Στον Βαρθολομαίο τον εσταύρωσαν. Μου φαίνεται το αναφέρει και το Ευαγγέλιο αυτό. Είναι ένας από τους θανάτους που αναφέρατε. Για τον Ιάκωβο. Τον Ιάκωβο. Ναι, ναι. Ήταν ο πρώτος. Τον Ιούδα, τον Θαδαίο, τον σκότωσαν με τόξα, όχι τον. Ναι, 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 ναι. Τον ετόξευσαν, καθώς και τον Χαμάλη, τον σκότωσαν, κάνανε σημάδι πάνω του. Ναι, στις Ινδίες. Λοιπόν, ο Ματθίας πέθανε από βασανιστήρια και ο μόνος που δεν πέθανε και αδιασώθη. Ο Ιάννης. Τον οποίο του είχε πει ο Χριστός. Ναι. Του είχε πει. Και, και λέει στον Πέτρο, τι σημαίνει εσένα, εγώ θέλω εγώ στον να μείνει. Ναι. Και έμεινε μέχρι 105 ετών. Να πω κάτι το πράγμα έτσι. Και αυτό δεν είναι ένα θαύμα. Να πω κάτι το πράγμα ότι όπως τιμόμενα πρόσωπα είναι οι μυροφόρες γυναίκες, που στο πρόσωπό τους ετοιμάται ο γυναικείος κόσμος, έτσι, που έγιναν οι Απόστολοι των Αποστόλων, αυτοί διεμήσατε την Ανάσταση του Χριστού, έτσι, τη στήμησε ο Χριστός που έκανε πρώτα εμφάνιση. Εάν λοιπόν δεν πήγαιναν, δεν θα ήταν μυροφόρες, αλλά έπρεπε να ήταν κάποια θυσία. Κατά παρόμοιο τρόπο, εάν δεν θυσιάζεται ο Νικόδημος και ο Ιωσήφ, δεν θα ήταν αυτοί που, έτσι, σωστά, που είναι. Σωστά. Λοιπόν, έτσι, και μετά για τον Ιωάννη τώρα, και να τελειώσουμε αφού τελειώσει η ώρα. Ο Ιωάννης, εάν δεν πήγαινε στο Σταυρό, και τη στιγμή, δεν θα άκουγε από το στόμα του Χριστού ότι ιδού η μύτη σου, ιδού ο Υιός σου. Μεγάλη τιμή. Τιμή. Μεγαλύτερη. Μεγάλη τιμή, έτσι. Άρα λοιπόν, όταν κανείς θυσιάζεται, αμύβεται. Στον Παρθένα, λέει, τη στον Παρθένα. Ναι, ναι. Αμύβεται λοιπόν η θυσία. Θα μπορούσε να δώσει τον Πέτρο, που ήταν και πιο δραστήριος. Ναι, αλλά ο Πέτρος όμως ήταν πιο ισχυρός, ας πούμε. Λαγού πολύ ο Πέτρος εκείνες τις στιγμές. Λοιπόν, πριν να τελειώσουμε, θα πούμε για τη Μαγδαληνή. Τι είπε, θυμόσαστε στον Γκέσσαρα και τη λέει: εσύ που την κατηγορείς αυτούς, πώς να σε πιστέψω, λέει. Τι ντοκουμέντο έχεις νομίζει για να σε πιστέψω. Και λέει: έγινε σε όλη τη γη το δεσκοτάδι, το σταυρώθηκε ο Κύριος. Και έψαξε ο Γκέσσαρας, πήγε επαυτοφόρο εκείνη τη στιγμή, μπήκε μέσα, ζήτησε τους εμπειρογνώμονες, αυτούς που γράφουν τα ντοκουμέντα και τα ημερολόγια κλπ. Και το βεβαιώσανε μάλιστα, λέει: έγινε σκοτάδι, λέει: αλήθεια έγινε αυτό. Ναι, και έτσι τους πήρε τους τρεις και τους τιμώρησε. Και τον Καϊάφα και τον Άννα, ναι, και τον Πιλάτο. Και όταν άκουσε τι έκανε αυτός κάτω στην Ιουδαία, δηλαδή ο Ιησούς, που σταύρωσαν, λέει: σα Θεό δεν τον πιστέψατε. Σα γιατρό. Τον αφήνατε, σαν ευεργέτη σας. Σαν γιατρό. Mm. Αφού άκουσε, έκανε τούτο εκείνο. Ήταν το πάθος κομμένος τους τόσο. Και ως προς τη σταύρωση, για το σκότωσε, για το φορεί την γη. Γιατί ξέρετε, ο ήλιος σκοτίστηκε έτσι, άρα δεν έδιδε η σελήνη, ο ήλιος φως στη σελήνη, άρα σκοτήνησε ο λιτρόγυρος. Έτσι. Βέβαια.
τότε λέει ο Αρεοπαγίδης Διονύσιος ήταν κάτω στην Αλεξάνδρεια, μάλλον στην Ιούπολη της Αιγύπτου. Και όταν είδε λοιπόν το... Του έδωσε φώτιση ο Θεός και το είπε. Ότι σκοτίστηκε, είπε «Η Θεός τη Πάσχη ή το παν απόλυτο». Είχαμε το παν. Το σημείωσε και όταν είδε ο Παύλος, το συνεδίασε και μέσα πίστεψε. Και αυτό συνεταιρέσε. Μάλιστα. Πάτερ Νεκτάρια, σε ευχαριστήσουμε για τα τόσα όμορφα που ακούσαμε σήμερα. Τόσο καλά το πήρατε το θέμα της Αναστάσεως, νομίζω πως δεν υπάρχει. Ζωντανό θέμα. Ζωντανό θέμα και αξίζει. Δυστυχώς και περνάει απαρατήρητο και μας αρκετάνε και σκροπαχαρά έτσι. Και ενισχύει τους ανθρώπους να βγάλουν την κατήφια όταν άνθρωποι, ξέρω, φεύγουν άνθρωποι από τη ζωή. Πώς να πω. Πόσο βοηθάει ψυχικά η Ανάσταση. Του λέει ζει ο άνθρωπός σου, πάρε δύναμη. Έφυγε αλλά υπάρχει. Να ευχαριστήσουμε και τους αγαπητούς μας ακροατές, τους αγαπητούς φίλους της εκπομπής και τους εγχριστόαδερφους που παρακολουθούν πάντοτε τις εκπομπές μας. Τους ευχαριστούμε ιδιαιτέρως για τα καλά τους λόγια και τα σχόλιά τους και να ελπίσουμε σε μια καινούργια συνάντηση για περισσότερα πράγματα από την Ορθοδοξία μας και από τα μηνύματα της Ορθοδοξίας. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά. Αμήν. Χαίρετε, Κύριο. Αμήν.